Come on, Floris. Yeah, this is it. Kick it very hard. Yeah, come on, come on. Yeah, that's it, baby. Yeah, come on. Coach, yeah. Έλα, Okay, coach. κάνε ένα καλό kick, back kick, flip. Yeah. Very good. Βλέπω να πέφτει η οροφή, Πω, είσαι πολύ δυνατός, Λοιπόν, πες μας δύο βασικά λόγια, πες μας, για τον αντίπαλο. Τι ξέρεις για αυτόν? Ένα θα πω. Θάνατος. Yeah. Attack. Back attack. Oh. Iron Theo. Αέρα Θεό. Σιγά, έχει φύγει ο αντίπαλος τόση ώρα. Yeah. Μου φαίνεται, νομίζω ότι κουράστηκε στο βλέμμα σου, διακρίνω έτσι κάποια κούραση. Πόσες μπουνιές μπορείς να ρίξεις το λεπτό, πόσες περίπου είναι το ρεκόρ σου? 1800. Chuck Norris. Yeah. Λοιπόν, θέλω να μου δείξει αυτό που μου είχες δείξει τις προάλλες. Την κλωτσιά αυτή την αέρια με το διπλό λάκτισμα του Jack Norris. Τώρα του δείχνω να με φοβηθεί, να με κοιτάξει τα μάτια. Αυτή ήτανε. Yeah. Δεν πρόλαβα να τη δω καν, Γι' αυτό. Μπορείς να την κάνεις σε παρακαλώ σε αργή κίνηση. Μπορείς να την κάνεις λίγο πιο αργά να προλάβει να την γράψει ο φακός.